Τι θα λέγατε να χάνατε κάποια κιλά αμέσως τώρα? Να χάνατε τα παχάκια στη μέση σας σε χρόνο 0? Να αποκτήσετε ένα τέλειο στήθος σε δευτερόλεπτα? Ξεκλειδώστε το μυστικό για να φαίνεστε πιο αδύνατοι και να νιώθετε πιο σφριγγυλοί στη στιγμή με το Insta Slim Athletics, το ρούχο αδυνατίσματος για τον άντρα. Αλλάξτε τα παλιά σας μπλουζάκια t-shirt με αυτά. Και τέλος, παρατηρήστε τη σιλουέτα σας στα καλύτερά της με το Insta Slim Athletics. It's a fantastic invention. I can't believe it hasn't come out as yet. There's so many people out there that will be able to use this. Φορέστε το μπλουζάκι Insta Slim Athletics όλο το 24ωρο για να νιώσετε άνεση και να αποκτήσετε αυτοπεποίθηση. Διαθέσιμο σε λευκό ή μαύρο χρώμα, αμάνικο ή με μανίκι. Η επίτευξη μιας καλής σιλουέτας δεν αποτελεί πλέον μυστικό. How do you lose inches instantly? Get rid of bulges? Firm up? Appear several pounds lighter. It's easy and it's instant with Insta Slim Athletics. All my life it's been the love handles. And I've worked out, tried to do what I can, the sit-ups and everything else. Nothing was working. I put the shirt on, they disappear. I love it. Το Insta Slim Athletics είναι ένα προϊόν φτιαγμένο στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δεν είναι διαθέσιμο στα καταστήματα, οπότε μην χάσετε αυτή την ευκαιρία να φανείτε πιο αδύνατοι και να νιώσετε πιο σφριγγυλοί στη στιγμή με το Insta Slim Athletics.